Χριστό αδελφοί, Χριστός Ανέστη, με δισταγμό είναι αλήθεια προσέρχομαι στο βήμα. Δεν θέλω να σκανδαλίσω, αλλά από την άλλη μεριά και το χρέος είναι χρέος. Όλοι διακονήματα κάνουμε. Από όποια θέση και να διακονεί κάποιος, διακόνημα είναι υποχρέωση. Σήμερα η Εκκλησία μας τιμά την μνήμη 3 νεομαρτύρων. Ονομάζονται νεομάρτυρες, διότι είναι της εποχής της τουρκοκρατίας, των νέων χρόνων. Είναι οι Άγιοι Ραφαήλ, Νικόλαος και Ειρήνη, οι οποίοι μαρτύρησαν τον καιρό της Αλώσεως πριν από 500 περίπου χρόνια, για την ακρίβεια το 1463, 10 μόλις χρόνια μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Τούρκους. Ο Άγιος Ραφαήλ ήταν Ιθακίσιος στην καταγωγή, από την Ιθάκη, από το νησί του Οδυσσέα. Ο Άγιος Νικόλαος ήταν Μικρασιάτες οι γονείς του, αλλά εγκατεστημένοι στη Θεσσαλονίκη. Γνωρίστηκαν στην Ευρώπη, γιατί ήταν τα τελευταία χρόνια πριν να πέσει η Κωνσταντινούπολη, όπου γινόταν προσπάθειες για την ένωση των εκκλησιών, ούτως ώστε να έρθει βοήθεια από τον Πάπα. Και μετά την άλωση, ο Άγιος Ραφαήλ ήταν στρατιωτικός και ιερέας του Πατριαρχείου. Μετά την άλωση, λοιπόν, κατηφόρησαν με πλοιάριο από την Αλεξανδρούπολη και πήγαν στο νησί της Λέσβου, στη Μυτιλήνη, όπου βρήκαν μια αρχαία μονή, ερείπια αρχαίου μοναστηριού, και μόνασαν. Εκεί συνεδέφθησαν και με τους ντόπιους κατοίκους και με τον προεστό του χωριού της Θερμής, ο οποίος άλλαξε πραγματικά ζωή και αυτός και η οικογένειά του από τη στιγμή που συνδέθηκε με τους Αγίους. Επειδή εκδηλώθηκε ένα μικρό επαναστατικό κίνημα στο νησί, οι Τούρκοι, που είναι ακριβώς απέναντι, είναι πολύ κοντά τα μικρασιατικά παράλια, άλλωστε δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι και τώρα βλέπετε με τους πρόσφυγες, η Μυτιλήνη είναι μία από τις πύλες εισόδου προσφύγων, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά. Στέλνουν λοιπόν στρατό, παραμονές του Πάσχα του 1463 στο νησί, στέλνουν Αγαρινούς, οι οποίοι ψάχνουν να βρουν τους χριστιανούς. Οι χριστιανοί, όταν το αντελήφθησαν, ανηφόρησαν και κρύφτηκαν στο μοναστήρι. Βρήκαν καταφύγιο στο μοναστήρι. Ανεβαίνουν οι Τούρκοι στο μοναστήρι, ήταν Μεγάλη Πέμπτη του έτους 1463. Πιάνουν τον ηγούμενο, τον Άγιο Ραφαήλ, τον συλλαμβάνουν μετά τη Θεία Λειτουργία της Πέμπτης και αφού τον βασανίζουν, θέλοντας να τους αποκαλύψει πού είναι κρυμμένοι οι χριστιανοί, στο τέλος τον πριονίζουν στην κάτωση αγώνα, όπως είπαμε και προχθές, αλλά με τρόπο ώστε να μην θανατωθεί. Ο σκοπός τους δεν ήταν να τον σκοτώσουν αμέσως, αλλά να τον βασανίσουν και να τρομοκρατήσουν τους άλλους. Και φανταστείτε, ο Άγιος Ραφαήλ έζησε από τη Μεγάλη Πέμπτη μέχρι το βράδυ της Δευτέρας, σαν χθες δηλαδή το βράδυ της Λαμπροδευτέρας, ξημερώνοντας Λαμπροτρίτη, χωρίς την κάτωση αγώνα, ώσπου και τον αποκεφάλισαν. Τον Άγιο Νικόλαο, στον οποίο ο Άγιος Ραφαήλ είχε δώσει την άδεια να φύγει. Λέει, μπορείς να φύγεις, Νικόλαε, έχεις την άδειά μου, την ευλογία μου, να φύγεις. Όχι, λέει ο Άγιος Νικόλαος, δεν φεύγω, μαζί ασκήσαμε εδώ, μαζί αθληθήκαμε, μαζί και θα πεθάνουμε. Αφού λοιπόν του έδωσαν τόσο ξύλο και τον έδεσαν για να παρακολουθεί τα μαρτύρια του ηγουμένου του, δεν άντεξε η καρδιά του και έπαθε συγκοπή. Την Αγία Ρινούλα, η οποία ήταν 12χρονο κορίτσι της οικογένειας του προεστού, του πρόεδρου του χωριού, την συνέλαβαν και επειδή και η ίδια δεν πρόδωσε, αν και ήταν μόλις 12 ετών κοριτσάκι, της έκοψαν το ένα χεράκι της, το ένα ποδαράκι και μπροστά στα μάτια των γονιών της την έβαλαν σε ένα μεγάλο κιθάρι, το οποίο το προσκυνάει κάποιος, αν πάει τώρα
στο μοναστήρι των Αγίων στην Θερμή και την έκαψαν. Για 500 χρόνια οι Άγιοι ήταν άγνωστοι. Το μόνο που έβλεπαν οι κάτοικοι από καιρού εις καιρών είναι κάποιον καλόγερο ή άκουγαν θυμιατό ή ευωδία, παραμονές μεγάλων γιορτών, Σαββατόβραδα και λέγανε ότι είναι, λέει, ο καλόγερος. Έτσι το λέγανε το μέρος, αλλά τίποτε παραπάνω, ούτε ονόματα, ούτε μαρτύρια, τίποτε. Η πρόνοια του Θεού, λοιπόν, θέλησε το 1959 να αρχίσει το πιο παράξενο συναξάρι να ξετυλίγεται εκεί πάνω, σε αυτόν τον λόφο, που σύμφωνα με τους ίδιους τους Αγίους είναι δεύτερος Γολγοθάς. Έτσι είπαν οι ίδιοι οι Άγιοι. Και όλα όσα ακούτε είναι από τις αποκαλύψεις που έκαναν οι ίδιοι οι Άγιοι σε απλούς ανθρώπους. Παντρεμένους, άνδρες, γυναίκες, απλές ψυχές. Ο Θεός δεν διακρίνει τους ανθρώπους σε παπάδες και μη παπάδες, ούτε σε φτωχούς και σε πλούσιους, ούτε σε νέους και σε γέρους. Ψυχές κοιτάει ο Θεός. Αυτοί λοιπόν ήταν καθαρές ψυχές και ο Θεός αυτούς θέλησε να βγάλουν τα λείψανα των Αγίων από τη γη. Όλα έγιναν σύμφωνα με τις αποκαλύψεις των Αγίων. Φανταστείτε τι κοροϊδία υπέστησαν αυτοί οι άνθρωποι, που από το τίποτα άρχισαν να σκάβουν. Τι φαντασμένους δεν τους είπαν, τι ονειροπόλους, τι τυχοδιώκτες, τι χρυσοφύρες, ό,τι θέλετε έχουν ακούσει. Κι όμως από τα χέρια τους βγήκαν οι Άγιοι. Θαύματα πάρα πολλά. Το όνομα του Αγίου Ραφαήλ, το όνομα σημαίνει αυτό ακριβώς. Ο Κύριος ιάται, ο Κύριος γιατρεύει. Και είναι πράγματι γιατρός, διότι το έδωσε ο Θεός αυτή τη δύναμη να γιατρεύει αρρώστιες των σύγχρονων ανθρώπων. Θα πούμε μόνο εν συντομία ένα θαύμα, το οποίο έγινε στο Πολύκαστρο του Κιλκής, σε έναν πρώην ποδοσφαιριστή, ο οποίος είχε ένα ατύχημα στο ποδόσφαιρο, έσπασε το ένα του πόδι, δεν θυμάμαι τώρα δεξί-αριστερό, μπορείτε να τα βρείτε αν θέλετε, και επειδή δεν έγινε καλά η θεραπεία του, άρχισε, αντί να αποθεραπεύεται, άρχισε το πόδι του να πρίζεται και να γίνεται σαν το ελέφαντα. Τελικά, επειδή ήταν πάρα πολύ αργά, κινδύνεψε σοβαρότατα η υγεία του, δηλαδή να πεθάνει από θρομβώσεις. Αφού λοιπόν βρέθηκε με καθυστέρηση στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, και όπως είπαμε και προχθές, αυτά δεν είναι φαντασιώσεις. Υπάρχουν εξετάσεις, υπάρχουν γνωματεύσεις, υπάρχουν σφραγίδες, υπάρχουν υπογραφές, υπάρχουν ονόματα γιατρών. Δεν είναι άιντε αέρα πατέρα. Όταν λοιπόν βρέθηκε στο Παπα-Νικολάου με το ένα πόδι στον τάφο και ο συγχωρεμένος, ο καρδιοχειρουργός ο Σπύρου, είπε «Τι μου τον φέρατε τώρα, να αναστήσω ένα πτώμα?» Αυτός λοιπόν, ο οποίος δεν είχε καλή σχέση με τη θρησκεία μέχρι τότε, ήταν καλή, καθαρή καρδιά, αλλά μακριά από την Εκκλησία. Βλέπει τον Άγιο Ραφαήλ 3 φορές, μεταξύ ύπνου και ξύπνιου, εκεί που τον είχαν στην προνάρκωση, και του λέει «Να με πιστεύεις, είμαι ο Άγιος Ραφαήλ και ήρθα να σε κάνω καλά». «Ποιος είσαι?» του λέει, «Δεν σε ξέρω». Και αφού του είπε ότι ήρθα, λέει, για τη μάνα σου που με παρακαλεί. Και αφού λοιπόν τον διαβεβαίωσε θα τον κάνει καλά, λέει, τον έβλεπα τον Άγιο, λέει, η νοσοκόμα νόμιζε ότι είχε παραισθήσεις. Τον έβλεπα, λέει, να περνάει μέσα από κλειστές πόρτες, να περνάει μέσα από το σώμα της νοσοκόμας, δηλαδή ήταν η νοσοκόμα μπροστά του, ο Άγιος πέρασε, δεν χρειάζονται οι Άγιοι να ανοιχτούν οι πόρτες ή τα παράθυρα. Είναι όπως είναι το αναστημένο σώμα του Χριστού. Κοντολογείς, να μην τα πολυλογούμε, ο άνθρωπος ζει, αυτός είναι που το μαρτυράει το θαύμα του τώρα, ζει χάρη σε ξεκάθαρο, ολοκάθαρο θαύμα του Αγίου Ραφαήλ. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν δεχθεί την ιαματική χάρη των Αγίων και αυτό πιστοποιείται από την πληθώρα των ονομάτων του Αγίου Ραφαήλ που υπάρχουν στα νέα παιδιά, κυρίως, τα οποία είναι όλα από τάμα των Αγίων. Το όνομα Ραφαήλ πριν από 50-60 χρόνια δεν υπήρχε, δεν το ήξερε κανένας, ούτε το χρησιμοποιούσε. Δεν υπήρχαν παππούδες με το όνομα Ραφαήλ, άρα λοιπόν τα παιδιά που είναι τώρα Ραφαήλ, Ραφαηλία, δεν έχουν το όνομα του παππού ή της γιαγιάς, αλλά είναι τάματα των Αγίων. Με την Εκκλησία των Σερών εξάλλου συνδέεται πνευματικός τόσο ο νεοφανής Άγιος Ιερομάρτης Ραφαήλ ο Θαυματουργός, ο οποίος εκάρη μοναχός και χειροτονήθηκε διάκονος στην πόλη μας και εμαρτύρησε στη Θερμή της Λέσβου την Λαμπροτρίτη 9 Απριλίου του 1400, όχι 300, 463, όσον και ο Σιωμάρτης Ακάκιος ο Ασβεστοφορήτης.
Άρα λοιπόν συνδέεται ο Άγιος Ραφαήλ και με την πόλη των Σερών. Για να είμαι ειλικρινής, αυτό δεν το ήξερα. Την ευχή του, την ευλογία του να έχουμε. Αμήν.